700.000 κατοικίες βρίσκονται πρώτου πληστηριασμού με αποκλειστική ευθύνη της κυβέρνησης Μητσοτάκη. 40 δις ευρώ έχει αυξηθεί το ιδιωτικό χρέος τα τελευταία 4 χρόνια, ενώ τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια είναι πλέον 111 δις ευρώ. 4,2 εκατομμύρια συμπολιτών μας έχουν μη εξυπηρετούμενες οφειλές σε τράπεζες, funds και εύκα. Ενώ 1 εκατομμύριο τραπεζικοί λογαριασμοί είναι σήμερα κατασχεμένοι. Δεν είναι όλοι δανειολήπτες στρατηγικοί κακοπληρωτές, όπως λέει ο κύριος Σταϊκούρας. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία θα προστατέψει την πρώτη κατοικία, την επαγγελματική στέγη και την αγροτική γη. Η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ περιλαμβάνει δημιουργία υφυπουργείου με αποκλειστική αρμοδιότητα τη διαχείριση ιδιωτικού χρέους και στεγαστικής πολιτικής, την υποχρεωτικότητα της εξοδικαστικής ρύθμισης και τη δυνατότητα δικαστικής προσφυγής, αποκλείοντας το οποιοδήποτε bypass των πιστωτών. Στις 21 Μαΐου ψηφίζουμε για την προστασία της περιουσίας μας. Ψηφίζουμε για πολιτική αλλαγή, ψηφίζουμε για το μέλλον των παιδιών μας.